Σταμάτα. Το επίπεδο κοπαικιά θα δείξει αν πάω άλλο που μιλάει το δάμε. Το δάμε ρε παιδιά μου. Το μεταξύ θέλει ώρα να πει το μαλάκα, αλλά πάμε. Μαλάκα. Εντάξει με φάση ρε. Μαλάκα. Δώσεις πάνω σου, α. Όχι ρε, δώσ' του λίγη ώρα. Μαλάκα. Βέλε μου. Μαλάκα σου φαίνεσαι. Να μπουν ο Μάρκος. Είσαι μαλάκας. Να μου είσαι. Να μου εγώ. Ρε, να μπουν ο Μάρκος. Εντάξει. Θα Σου φαίνεσαι ρε. έπαιξε τίποτε άλλο ρε ας πούμε. Εντάξει ρε πέρκει να μην ακούγεται τώρα να με πιάει ο Μπέλλα ρε. Πούστη. Όχι. Φάκα το κοδούνι ρε τσάκο. Να μπωνε. Έλα και εσύ ρε Λεβέντια. Έλα. Το μαλάκα. Δεν ξέρω να ακούγεται ρε αφού τσάμε που που πάει τώρα. Μαλάκα. Μαλάκα. Θέλω να μιλήσεις, όχι. Να μιλήσεις για παραδείγμα να κάνεις τη Σιρήνα. Μαλάκα πέ μαλάκα. Ρε να μπουν ο Μάρκος. Τι είμαι εγώ. Τι λες εντιονά. Τι είμαι εγώ. Τι είναι ο Βαστάν. Τι είσαι εσύ. Α, έλα. Να μπούσε σου. Να μπούσε εσύ. Σε μαλάκας. Εσύ σου φαίνεσαι. Κοπέγια, δεν ξέρω να ακούγεται πες στο βίντεο, αλλά λαλεί που αλήθεια μαλάκα του όσο παπαγάλος να μην. Μαξί, πόσα κοστίζει. Σε γιος του άλλου του πετινού που ήταν θαμέ. Όχι ρε, του δώσαν γιος τσαμέ. Απλά ήταν. Απλά έγινε ένα update version. By the way, είμαστε κάτω λίδρας, εγώ Μάρκος, ο Μανώλης. Ο Μανώλης είναι να μπουν. Έλα, εσύ. Έλα γλυόρα. Ξανάκουσες παπαγάλο να βρίζει. Ορίστε. Δεις. Και μες στο βίντεο θα μας έβαλα. Αλλά ελπίζω να ακούει. Τι είναι ο Μάρκος. Τι είμαι εγώ ρε. Είμαι μαλάκας. Τι είναι ο Μάρκος. Μαλάκας. Πέντε και του δίνω. Μιλάλη. Αντίδραση του Μανώλη. Δεν μπορώ να σταματήσω να γελώ ρε. Μαλάκας, α. Μαξί σκέφτε είμαστε εμείς. Αν ήταν άλλος να μας φάξεις τώρα. Ποιον. Αν ήταν άλλος να μας φάξεις. Ακού να σου πω. Είσαι και φαίνεσαι, α. Κομμένα πια τα δανεικά. Αν θες να ζήσεις. Ζήσε μετά Αθηνά. Τέρμα, καπούτ. Είμαι. Μαλάκας. Μαλά. Επέτσε το κάσο. Τι, Μαξί, γεύσητα εδώ, τι. 3 λεπτά ρε, σχεδόν 4. Μαλάκας. Μαλάκας. Είσαι μαλάκας. Κλείσαν τα φώτα, φαίνεται. Είσαι ο κύριος Μαλάκας. Να κάνει. Α, δεν ρε, κάνει. Α, έπαιξε.